Καλησπέρα, είμαι ανεξάρτητος συνεργάτης της Oriflame και μέσα στην υπόλοιπη γάμα των προϊόντων που έχουμε στην εταιρεία, το τελευταίο διάστημα έχουμε κάνει κάποια προϊόντα τα οποία αφορούν την ενέργεια, στην υγεία, στην ευεξία και ψάχνουμε να αναζητούμε επαγγελματίες, επιχειρηματίες, οι οποίοι έχουν ανοιχτό μυαλό και θέλουν να εντάξουν στην γάμα τους τέτοιου τύπου προϊόντα. Το wellness, αν ξέρετε, φαντάζομαι ότι θα ξέρετε, γιατί είσαστε μέσα στην αγορά. Το κόκκινο. Λοιπόν, τα wellness φαντάζομαι ότι θα γνωρίζετε, γιατί είσαστε και χρόνια. Φαντάζομαι ότι λόγω του ότι είσαστε στον χώρο τα ακούτε διαρκώς. Ότι είναι μια τάση της αγοράς που είναι διαρκώς αυξανόμενη. Αυτή τη στιγμή καλπάζουν τα νούμερα. Δεν τα έχω ακούσει. Βέβαια, δεν τα ξέρω τα προϊόντα. Γιατί Εσύ εγώ είμαι συνέτερος, δεν τα ξέρω τα προϊόντα. Τι κάνει τον αντίλογο. Τα συγκεκριμένα προϊόντα είμαι σίγουρη ότι μπορείτε να τα ξέρετε. Αλλά για πείτε μας. Δεν τα γνωρίζουμε. Αλλά σίγουρα γνωρίζετε ή βλέπετε γύρω σας ότι όλοι μιλάνε για ευεξία, όλοι μιλάνε για υγιεινή διατροφή, όλοι μιλάνε για καλύτερο τρόπο ζωής. Οπότε αυτή η κατηγορία είναι η κατηγορία των προϊόντων ευεξίας και δίνει νούμερα, αγοράζει πολύ περισσότερο κόσμο και τα επόμενα χρόνια περιμένουμε ότι τα αποτελέσματα αυτής της αγοράς θα εκτοξευθούν. Άρα, ο έξυπνος επιχειρηματίας αυτό που κάνει τώρα είναι εντάσσει στην γάμα του αυτού του τύπου τα προϊόντα, με τη λογική ότι δίνει διαφορετικές εναλλακτικές, μια διαφορετική εναλλακτική στον κόσμο που έρχεται στο καφέ του, αλλά και προσεγγίζει και άλλο κοινό που πιθανότητα να μην το είχε μέχρι τώρα. Για πες μας λίγα παραπάνω, δηλαδή, πώς είναι αυτά τα προϊόντα, πώς μπορώ να τα εντάξω, τι είδους, τι περιέχουν. Για πείτε μας λίγο. Λοιπόν, το σημαντικό στην κατηγορία των προϊόντων αυτών είναι ότι τα προϊόντα είναι απόλυτα φυσικά, γιατί στη διατροφική της ετικέτα μιλάμε για 3 ετών και πάνω που μπορούν να τα καταναλώσουν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι ένα απόλυτα φυσικό προϊόν, το οποίο σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα. Είναι ουσιαστικά φυσική αποξηραμένη τροφή σε μορφή σκόνης και μπορεί ο καθένας να το χρησιμοποιήσει και άρα δεν ανησυχείτε εσείς σαν επιχειρηματίας αν ο τάδε που θα μπει μέσα μπορεί να το πιει ή ο άλλος αν δεν μπορεί. Είναι ένα προϊόν λοιπόν που άφοβα μπορεί να το πιει οποιοδήποτε. Έχουν έγκριση εγκεκριμένα, εγγυημένα και εγκεκριμένα. Εγκεκριμένα το Γενικό Χημείο του Κράτους, γιατί είναι στο τροφίμο. Που περνάνε. Εγώ βρήκα κορίτσι μου τώρα, καλά μου τα λες. Αλλά να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Ξέρεις πόσα βγάζω εγώ από ένα κουτί Νεσκαφέ που θα πουλήσω. Γιατί αντί για το Νεσκαφέ, που θα... τώρα δεν μπορώ να σου πω τι βγάζω πολλά, να πουλήσω αυτά που μου προσφέρεις εσύ. Γιατί πάντα στον χώρο μας πρέπει να έχουμε εναλλακτικά προϊόντα. Δηλαδή, σίγουρα δεν θα βγάλετε το ίδιο κέρδος από τον καφέ που θα βγάλετε από το τόστ, αλλά το έχετε και το τόστ. Γιατί ο πελάτης που θα μπει μέσα θα είναι, για παράδειγμα, να σας πω ότι τα περίπτερα δεν βγάζουν κέρδος ουσιαστικά από τα τσιγάρα, αλλά αν δεν έχουν τα τσιγάρα να τραβήξουν τον κόσμο, δεν θα πουλήσουν και το κάτι της διαφορετικό το οποίο τους αυξάνει το κέρδος. Εγώ όμως τώρα πώς θα μπω σε αυτή τη διαδικασία να πουλήσω ένα καινούργιο προϊόν, πώς θα το προτείνω, πώς θα με πιστέψει ο άλλος. Ουσιαστικά είναι η ίδια λογική που ακολουθείτε για οτιδήποτε νέο εντάσσετε στο κατάλογό σας. Δηλαδή αυτό που θα χρειάζεται να κάνετε, καταρχάς έχοντας πάρει τον κωδικό των προϊόντων, τέλος πάντων έχοντας τα προϊόντα στην επιχείρησή σας, αυτό που θα κάνετε στη συνέχεια σαν επιχειρηματίες είναι ότι πρέπει να γνωστοποιήσετε την ύπαρξη αυτού του προϊόντος στον χώρο σας. Αυτό λοιπόν το ένα που σίγουρα είναι απαραίτητο να συμβεί, γιατί φαντάζομαι ότι όταν θα μπούμε στη διαδικασία να μπει στο κατάστημά σας, δεν θα αλλάξετε κατευθείαν τους καταλόγους σας επειδή εμείς φέραμε ένα καινούργιο προϊόν ή επειδή ήρθε ένα καινούργιο προϊόν. Μπορείτε όμως να το γνωστοποιήσετε έχοντας ένα plexiglass επάνω στο κάθε τραπέζι με το προϊόν, με τέτοια παρουσίαση ούτως ώστε να το βλέπει ο άλλος και να του είναι να θέλει να το πει. Γιατί για σκεφτείτε τώρα, ειδικά το καλοκαίρι, εμείς οι γυναίκες, εσείς μπορεί να μην ξέρετε ως άντρας, αλλά εμείς οι γυναίκες το καλοκαίρι που προσέχουμε τέλος πάντων κάπως παραπάνω πρέπει να βάλουμε και το μαγιό μας, το να μου πεις εμένα απόλαυση χωρίς ενοχές και να μπορώ να πιω μια κρύα σοκολάτα με πολύ λίγες θερμίδες είναι κάτι που με ενδιαφέρει και κάτι που θα το προτιμήσω και θα το πάρω. Έναντι του να πιω, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Τώρα εγώ σαν επιχειρηματίας ρωτάω, θα μου προσφέρει η εταιρεία αυτά τα στάντα, αυτά τα στάντα που μου θέλετε εσείς, αλλά αφού πηγαίνουμε εκεί, ας μιλήσουμε λίγο και για το κέρδος που έχετε εσείς.
υπάρχει κάποια προσφορά για τους, γενικότερα για αυτούς που προμηθεύουν το προϊόν, αλλά για παράδειγμα το κουτί αυτό που το βλέπετε και ουσιαστικά βγάζει 21 δόσεις και μάλιστα επειδή συνήθως στα καφέ και με όσα έχουμε συνεργαστεί μέχρι στιγμή, στα θέλετε μπορώ να σας δείξω κάποια, μπορεί, επειδή τώρα με νιούν με χυμούς ή με φρούτα κτλ. Βάζουν και λίγο λιγότερο ποσότητα, άρα μπορεί και να τους βγάλει και παραπάνω από 21 δόσεις που λέμε. Αγοράζοντας 4 τέτοια κουτιά, ουσιαστικά πληρώνετε τα 3 και παίρνετε 4. Είναι μεγάλο. Αυτό με τιμολόγιο, γιατί με τιμολόγιο τα παίρνετε εσείς ούτως ή άλλως, σας βγάζει τη μερίδα στα 0,78 του ευρώ. Πολύ οικονομικά. Και ουσιαστικά, εάν πάρετε παράδειγμα 8 κουτιά τέτοια, θα πληρώσετε τα 6, θα έχετε κάνει μια επένδυση της τάξης των 130 ευρώ και το τζίρος που θα σας έρθει πίσω είναι 756. Μιλάμε για ένα τεράστιο. Και τώρα πώς θα γίνει αυτό, κοπελιά μου? Δηλαδή, είμαστε συνέπαιροι. Ναι. Δηλαδή, ρε κοπελιά, αυτό το πράγμα. κοπελιά, ωραίος επιχειρηματία. Συνεχίστε. Ευλάβους έχουμε στα χωριά μας. Καλά, εντάξει. Δεν το λάβει και τώρα. Εντάξει, ναι. Μου λες, θα έχω κέρδος. Πώς θα το βγάλω εγώ αυτό το κέρδος? Για αναλύσέ το μου λίγο. Να σας το αναλύσω. Λοιπόν, παίρνοντας 8 κουτιά, παραλαμβάνοντας 8 κουτιά, σκεφτείτε 8 και 21 Πού το έχει εδώ πέρα? Το υπάρχει εδώ πέρα? Τρίτη. Για να δω. Σε κρύβω. Την τρίτη έχει μου στον το άλλο. έλεγες, θα έκανα και το πριν ακομωτήριο, Κάτι τέτοιο. Ποιο ωραία. Λοιπόν, να περάσω άλλη ώρα. Ποιος είναι κάποιος από εσάς μέσα? Όχι. Είναι μέσα μόνο φλουρούλα. Θα πίνει καφέ. Τα κοιμά. Λοιπόν, αγοράζοντας λοιπόν, εσείς πληρώνετε 6 κουτιά, αλλά παραλαμβάνετε 8. Πολλαπλασιάζουμε λοιπόν τα 6 κουτιά από την τιμή 16,40 που έχει το κάθε κουτί και βγάζουμε ότι η επένδυσή σας είναι 130,98. Αν πολλαπλασιάσετε τα 8 κουτιά επί 21 μερίδες, βλέπετε το σύνολο των μερίδων που βγάζουν τα 8 κουτιά που θα έχετε. Επί 4 ευρώ που είναι η προτινόμενη τιμή λιανικής, είναι ο τζίρος 756 ευρώ. Και έτσι υπολογίζεται το κέρδος σας. Κυρία Ούλα. Αλφα χωρέκα. Να την παρακαλάει ο πελάτης. Οι επιχειρηματίες είναι το σενάριο αλφα χωρέκα. Όχι αυτό. Το χωρέκα τι σημαίνει? Τι είναι ρε παιδιά? Εστιατόρια, ρεστοράν, χοτέλ, ρεστοράν και καφέ. Και είμαι εδώ που μιλάμε για wellness, natural balance, shake και soup. Ναι, αλλά μιλάς για 10, δεν μιλάς για 8. Μιλάω για 8. Στο από κάτω, γιατί το πάνω είναι οι μπάρες, μιλάει για τα ροφήματα και σου λέει... Κλειδώνεις 6 και αγοράζεις. Εκεί, εδώ.